ότι κατά Και ένα κάποιο δεύτερο τρόπο... ερώτημα, αν το ξεχάσω. Ναι, δύο είναι. Το τρίτο είναι ποιες είναι οι καταβολές σας οι λογοτεχνικές και πού εντάσσετε. Τώρα είναι 10 ερωτήματα, ναι. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Σιγά σιγά. Κάτι δεν απάντησα πριν, θα τα πούμε. Τώρα να υπενθυμίζουμε. Λοιπόν, νομίζω πως περίπου κατά κάποιο τρόπο, και δεν είναι κακό, διατυπώνεται και με αιχμηρό τρόπο ότι αισθάνεστε ότι είναι ανεπαρκής η παρουσία, ενδεχομένως και η δικιά μου και συνολικά ας πούμε του συναφιού, έτσι δεν είναι. Θα ήθελα να σας πω το εξής, επειδή είναι ένα ερώτημα που διατυπώνεται κατά καιρούς και πού είναι οι πνευματικοί άνθρωποι. Καταρχήν απορρίπτω τον όρο, μου φαίνεται ότι πραγματικά είναι κάτι που είναι εντελώς λάθος. Πνευματικότητα διαθέτουν όλοι οι άνθρωποι και έχουν συμβάλει στην εξέλιξη και της ζωής και του πολιτισμού. Ο καθένας από το δικό του το μετερίζει, είτε είναι αγρότης, είτε είναι κομμότρια, είτε είναι συγγραφέας, είτε είναι βιολιστής στη στέγη. Αισθάνομαι ότι τα τελευταία χρόνια, για να κάνουμε το τζιζ, το σπινθήρα με τα χρόνια τα δύσκολα τα τωρινά, μέσα στην πεζογραφία θα πάρω μονάχα, υπάρχουν όλα αυτά τα θέματα που τώρα κάποιοι μπορεί να νομίζουν ότι ως ντόμινο πέφτουν και μας πλακώνουν εν ευθρία και ευνηδιαστικά. Ας πούμε, ο Κουμανταρέας εδώ και χρόνια γράφει για το μεταναστευτικό, για την έννοια του ξένου κτλ. Η Μάρο Ιδούκα, η στον πάτο της εικόνας για την ευτέλεια του πολιτικού συστήματος, του πελατειακό του πράγματος. Θα μπορούσα να αναφέρω ο Σωτήρης ο Δημητρίου, να πω καλά το όνομά του, τα διηγήματά του, ο Θανάσου Βαλτινός, η Σώτη Τριανταφύλου, η Ρέα Γαλανάκη, η Σιράνα Ιζατέλη. Σας μιλάω τώρα ως καμπαρδόνες εκεί στο βορρά. Από τους νεότερους ο Μακρυδάκης που από ό,τι μαθαίνω έρχεται συχνά από την Ηράκλειο και εδώ. Ο Οικονόμου που έχει γράψει αιτητικές συνοικίες. Είναι πάρα πολλοί συγγραφείς οι οποίοι έκαναν αυτό που πρέπει να κάνουν οι συγγραφείς. Να προσφέρουν ο καθένας ένα δικό του τρόπο, να ξεπορταριάζει ένα δικό του μονοπάτι για να προχωρούμε όλοι σε αυτό το τοπίο που λέγεται ανθρώπινη ζωή, ανθρώπινη περιπέτεια. Πιστεύω ότι άλλοι κάνουν πιο άμεσα πολιτικά μυθιστορήματα και το κάνουν έξοχα, άλλων τα βιβλία έχουν την κοινωνικοπολιτική πραγματικότητα στο φόντο. Και αυτό πιστεύω ότι είναι εξίσου σημαντικό. Διότι η λογοτεχνία, το μυθιστόρημα, το διήγημα, η πεζογραφία, να μιλήσουμε περισσότερο γι' αυτό, δεν μπορεί να είναι ένα πράγμα. Και όταν μια εποχή χρωματίζεται από εκρηκτικά γεγονότα, δεν μπορεί και όλη η τέχνη να περιστρέφεται γύρω από αυτά. Θα έπρεπε όλη η αμερικανική πεζογραφία και όλος ο αμερικάνικος κινηματογράφος και το θέατρο να κάνουν για 10 χρόνια ταινίες την 11η του Σεπτέμβρη ή το η Κατρίνα στην Νέα Ορλεάνη. Θα έπρεπε όλη η γερμανική τέχνη να αναφέρεται, λέμε τώρα με τα δικά μας ας πούμε τι θα θέλαμε εμείς, γύρω από τη Siemens. Υπάρχουν χίλιοι τρόποι που μπορεί κάποιος να προσφέρει με ένα φακό, έστω και πλάγιο, με ένα προβολέα πλάγιο, να προσφέρει και ένα άλλο τρόπο θέασης της πραγματικότητας. Μπορεί να θέλετε πιο πολιτικά βιβλία. Ας πάρουμε τη Virginia Woolf, έτσι δεν είναι? Η Virginia Woolf διαβάζεται από όσους διαβάζετε σήμερα επειδή ήταν η γερία του φεμινιστικού κινήματος στην εποχή της. Διαβάζετε από όσους διαβάζετε για την απόλυτη αισθαντικότητα και την αισθητική των κειμένων της. Και όχι επειδή υπήρξε σουφραζέτα και παντιέρα του κινήματος. Ο Σέξπιρ, γιατί αγαπιέται διαταξικά, ο Σέξπιρ έγραψε σε μια εποχή όπου υπήρχαν οι αυτοκράτορες, οι βασιλιάδες, άντεξε και στα χρόνια του μερκαντιλισμού, αντέχει σήμερα, είναι ένας παγκόσμιος μεγάλος συγγραφέας. Τον αγαπάνε οι πλούσιοι, οι φτωχοί, οι προλετάριοι, οι πάντες. Διότι μιλά για πανανθρώπινα ζητήματα μέσα από εκεί, ακόμα και αν σχεδόν αποκλειστικά οι ήρωές του είναι άρχοντες και όχι οι πληβοί, ας το πω έτσι. Ο Μολιέρος νόμιζε ότι γράφει ότι ο στόχος, ο ρόλος του ήταν να προσφέρει απόλαυση και διασκέδαση εις τους ευυπολείπτους πολίτας της αυλής του βασιλιά Ήλιου. Αυτό είναι ο Μολιέρος σήμερα, είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Άντεξαν τα κείμενά και η δουλειά τους, ακριβώς γιατί δεν χαρακτηρίστηκαν από ένα στοιχείο επικαιρικό, και δεν το λέω γιατί εμείς αναλογιζόμαστε αν θα αντέξουν τα βιβλία μας τον χρόνο,
Αυτό κανένας δεν το ξέρει. Εμένα και ένα χρόνο και μια πενταετία να κλείνουν και να κουβεντιάζονται και κάτι να σημαίνουν στον κόσμο είναι σημαντικό. Σήμερα αισθάνομαι ότι έχουν αποκαλυφθεί πάρα πολλά πράγματα που κάποιοι μπορεί να τα σκέφτονταν νωρίτερα, αλλά όχι στο εύρος που έγιναν τα γενικά αποκαλυπτήρια τώρα. Έχουν καταρρεύσει όλα αυτά που τα θεωρούσαμε ως δεδομένα και υπεσχημένα, έτσι δεν είναι? Και αν μου επιτρέπετε να πω, δεν είναι κάτι που συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα, είναι κάτι που συμβαίνει και σε άλλες χώρες. Έλεγα πριν ότι στην Αμερική είναι 40 εκατομμύρια πολίτες στα λαϊκά συσίτια, 1 στους 7, είναι χειρότερα τα πράγματα από την Ευρώπη, απλώς εκεί κόβουν νόμισμα. Έχει εκτροχιαστεί ο καπιταλισμός, θεώρησε τους πολίτες όλων των χωρών ως πελάτες, καταναλωτές βιομηχανικών και τραπεζικών προϊόντων και αυτό κάποια στιγμή φτάνει στα όρια του. Δοκιμάζονται και άλλες χώρες, όχι μόνο στην Ευρώπη, αλλά και σε άλλες υπήρους, από αυτή την πρωτοφανή λέλαπα, η οποία είναι σαν να μην έχει σταματημό. Κανένας δεν έχει τη λύση στο τσεπάκι, δεν ξέρει πώς ακόμα και αυτοί που κυβερνούν και που είναι υπεύθυνοι για το πώς μας οδηγήσαν εδώ σε μια σειρά χώρες και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα κτλ. Κάνουν πειράματα, απλώς τα πειράματα που γίνονται, αισθάνομαι ότι γίνονται πάντοτε κατ' επιταγή των ισχυρών που μας οδήγησαν εδώ που μας οδήγησαν. Δηλαδή, αισθάνομαι ότι όλες αυτές τα καινούργια μοντέλα, δεν μου αρέσει καθόλου η λέξη, που επιχειρούν να οργανώσουν και να εφαρμόσουν, είναι για να σώσουν δικιά τους χασούρα, πάλι τράπεζες, ισχυροί κτλ. Το Δούνο του δεν είναι παρά εισπρακτική εταιρεία ουσιαστικά των διεθνών τραπεζών. Αυτό δεν το λέω εγώ, το λένε μεγάλοι οικονομολόγοι από το Διεθνές Επιστημονικό Στερέωμα και αισθάνομαι ότι και εδώ στην Ελλάδα αλλά και σε άλλες χώρες, γιατί έχω την τύχη και λόγω της δουλειάς έτσι να ταξιδεύω ή να επικοινωνώ με άλλους ανθρώπους σε άλλες χώρες, αισθάνομαι ότι παντού την κρίση την πληρώνουν αυτοί που δεν έχουν φταίξει καθόλου, αυτοί δοκιμάζονται σκληρά οικονομικά και αυτοί που έχουν φταίξει δεν έχουν κανένα πρόβλημα ούτε οικονομικό, ούτε συνειδησιακό, ούτε και πρόκειται να έχουν για τα πολλά επόμενα χρόνια αυτοί τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους. Στο βιβλίο μέσα... Δεν τα φάγαμε όλοι δηλαδή. Πώς τα φάγαμε όλοι μαζί. Πώς τα φάγαμε όλοι μαζί. Θα έπρεπε να έχει παρατηθεί το επόμενο λεπτό που είπε αυτή τη διατύπωση ο κύριος Πάμπυλος και θα έπρεπε να τον έχει παρατήσει ο κύριος Πρωθυπουργός. Την προηγούμενη εβδομάδα ήμουνα στη Γερμανία. Λυπάμαι να το πω, δεν είχαμε απέναντί μας τους Γερμανούς πολίτες στις διάφορες εκδηλώσεις και συναντήσεις. Απέναντί μας είχαμε την περιώνυμη ρίση του κ. Παπανδρέου που πήγε στα διεθνή φόρα και βάφτισε όλους τους Έλληνες πολίτες σελίδιν διεφθαρμένους και τη χώρα μας την πιο διεφθαρμένη. Εύχομαι τουλάχιστον αυτό να μην το συγχωρήσει η ιστορία. Μια λεπτομέρεια αν θέλετε να σας πω. Είχαμε πάει με τον Παντελή, τον βουλευτή του Παντελή, είναι μου και ήμασταν καλεσμένοι για τη ψυχή βαθιά και για τις νύφες ως σεναριογράφοι σε κάποιο φεστιβάλ. Έγιναν λοιπόν και προβολές σε σχολιά. Εμείς πήγαμε και στο Ελληνικό Γυμνάσιο και Λύκειο, είναι μια ολόκληρη ιστορία αν πρέπει να υπάρχουν αυτά έξω. Και τα καλά και τα κακά είναι άλλης ώρας συζήτηση. Αλλά μας ζήτησαν κάποιοι Γερμανοί καθηγητές να φέρουν τους 150 μαθητές γυμνασίου και λυκείου γερμανικού, οι οποίοι κάθε μέρα κάνουν αρχαία ελληνικά. Κάθε μέρα. Ήρθαν τα παιδιά λοιπόν, είδαν την ψυχή βαθιά, μιλούσαν πολύ καλά αρχαία ελληνικά τα παιδιά, καλύτερα από εμάς. Ήξεραν πάρα πολλά πράγματα για την αρχαία τραγωδία, είδαν την ταινία συγκλονισμένα, έγινε μια εξαιρετική συζήτηση, έκαναν παραλληλισμούς με αρχαία τραγωδία και παραλληλισμούς με την πρόσφατη ιστορία της δικιάς τους χώρας, τον ναζισμό και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Επειδή μιλούσαμε και το μεσημέρι για την δουλειά που μπορεί έτσι η εκπαίδευση να κάνει και είχαμε και από τους καθηγητές και από τα παιδιά μια πολύ πιο όριμη ας πούμε αντιμετώπιση ως Έλληνες της φτισμένης, περιφρονημένης και ταπεινωμένης Ελλάδας από ό,τι έχουμε από τους ίδιους τους πολιτικούς τους δικούς μας, θέλω να πω. Η τέχνη πάντως είναι ένας τρόπος που μπορούμε να κατανοήσουμε κάτι και να αναζητήσουμε αλληλεγγύη και δεσμούς αλληλεγγύης. Μέσα στο βιβλίο η Βιβί Χολέβα λέει ας πούμε ότι ο καθένας στη ζωή πρέπει να πει το ποίημά του, αυτό που του πλήρωσε. Και
το πικρό ποίημα το δικό της και αυτό που ο καθένας έχει, λέμε, θα το πεις το ποίημά σου, θες δεν θες. Δηλαδή, αυτό είναι που πρέπει να κάνεις και μην το συζητάς. Λέμε λοιπόν όλοι το ποίημά μας, που νομίζω πως το ποίημα του ελληνικού λαού δεν είναι το μνημόνιο και το Δουνουτού, και το προσωπικό ποίημα του καθενός. Μπορεί και να βρίσκεται στους άκοπους τόμους της ποίησης, που είναι αγορασμένοι πριν από δεκαετίες από τη Βιβί Χολέβα, αλλά ουδέποτε έκοψε τα τομίδια αυτά, παρά μόνο στη φούρια της επάνω, όταν αναζητά απελπισμένα. Κάποιοι να τη σώσουν, μα οι αρχαίοι τους Δελφούς, μα οι ποιητές με το ένα με το άλλο, παπαγαλίζει κανένα δυο στιχάκια από τον Ρίτσο και τον Ρώτα. Μπορεί να μας κρατήσουν ψηλά το κεφάλι και ψηλά το ηθικό οι πολύ σπουδαίοι ποιητές που έχουμε την τύχη να έχουμε στην γλώσσα τη δικιά μας.